Seat Ibiza Cupra Gen 3 18 TFSI με χειροκίνητο σωσμάν. Λόγω της δύναμης του κινητήρα έχουμε θέμα στο συμπλέκτη, οπότε έχουμε τη λύση δίδυσκο της RTMG αυθημερών για να φύγει. Πάμε να δούμε τη συνέχεια. Η ώρα είναι 11, έχουμε κατεβάσει το σωσμάν από το MQB 18 Seat Ibiza, έχουμε βγάλει το συμπλέκτη του και πάμε να προωθήσουμε της RTMG το δίδυσκο. Έτοιμο και το MQB, το δίδυσκο Seat Ibiza. Αύριο το πρωί θα έρθει νωρίς να παραλάβει ο πελάτης. Δεν μας έπιασε νύχτα, απλά έχει μικρή ημέρα και νυχτώνει νωρίς. Συγγνώμη για τη φασαρία, αλλά ακούγεται το γρηγορότερο προστινοκίνητο στην Ευρώπη. Μείνετε συντονισμένοι γιατί εκεί είναι το μέλλον.